Και θυμάμαι τις ώρες στη ζεστή σου αγκαλιά, εκεί που γίνονταν οι φόβοι παραμύθια γλυκά. Ένα χάδι σου μόνο, ένα βλέμμα σιωπή σταματούσε τον πόνο και γελούσαμε μαζί με χαρά και με δάκρυ. Ζωγραφίσαμε εμείς αναμνήσεις και εικόνες στο βιβλίο της ζωής. Σ' έχω ανάγκη για να ζω, να μαθαίνω από σένα, να μη φοβάμαι, να τολμώ. Σ' έχω ανάγκη για να ζω, να σ' ο λόγος που υπάρχω, να σε ό,τι πιο πολύ αγαπώ. Όχι, δεν θα κάνω το παστίτσιο σήμερα, τελικά θα το κάνω αύριο. Την έχω τη συνταγή, σου έχω πει 100 φορές ότι τις έχω βάλει όλες τις συνταγές στο αρχείο του υπολογιστή. Ναι, θα κάνω κάτι πιο γρήγορο γιατί έχουμε να πάμε στο beach volley. Ναι, μέσα είναι Κλειό. Να σου πω, οκ, λοιπόν, θα κάνω πιτούλες γεμιστές με κοτομπουκές και λαχανικά, μαρουλάκι, ντοματούλα. Όχι, θα βάλω κρέμα μπαλσάμικο. Εντάξει, δεν μπορώ τώρα να στη δώσω. Πάρε με σε 10 λεπτά γιατί έχω να κόψω τα λαχανικά, να βρω καλεσμένο, να με πάρει παραγωγή. Σε 10 λεπτά. Φιλάκια. Γεια. Άρε μαμά. Έχεις πλάκα. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can't make it. Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you. Εννοείται χωρίς λαδάκι. Εμπαλού. For the way you look at me. Oh, it's for the only one I see. He is the very, very... Δύσκολος. Αυτό δεν τον έγραψα. Δεν μιλάει. Αχ, μακάρι. Δεν νομίζω να έρθει όμως. Ας το σημειώσω όμως.
Τι κάνουμε? Έλα. Όχι. Τίποτα δεν βρήκα. Εσείς? Δεν ξέρω. Εντάξει, αν βρείτε κάτι πάρτε με. Το ξέρω, εσύ Παναγιώτη, ότι έχουμε γύρισμα άμεσα. Το ξέρω, μη με αγχώνεις και έχω και το φαΐ στη φωτιά. Άντε, τα λέμε. Γεια. Έλα, μαμά. Ναι, μέσα είναι, θα στη δώσω. Μην τις πιάσει την μπάρλα, όμως θα φάμε τώρα και δεν θέλω να κρυώσουν. Οκ. Κάτσε να της δώσω και το χυμό της. Έλα, Μπαλού. Έλα, μαμά, θα της πω να σε πάρει σε 10 λεπτά. Δεν μπορεί τώρα. Γελάει με κάτι και δεν μπορώ να μπω στο δωμάτιό της. Τι είναι αυτά που λέω, ρε μαμά, μου έχει δηλώσει. Όταν γελάει να μην μπαίνω στο δωμάτιό της. Ολόιδια εγώ, ναι. Τι θες, ρε μαμά, πού να ξέρω εγώ με τι γελάει. Όχι, δεν θα μπω στο δωμάτιο. Εγώ σέβομαι τις αποφάσεις της. Όχι, μαμά, δεν είναι καρφί. Λοιπόν, θα σε πάρει σε λίγο. Φιλιά. Τρύπεσαι πάνω. Εδώ έχουν πέσει λαδιές, δεν βγάζουν τα γράμματα. Κατουρλού. Καρότα με πατάτες τουρλού. Αυτά τι είναι? Γεμιστά. Είναι αυτά γεμιστά? Θα δοκίμασες πριν τα σερβίρεις. Πώς? Και πώς θα τα στείλεις στον πελάτη, ρε? Παπάκι, είναι για delivery. Ευχαριστώ, μαμά. 1968, Παρθένος, Κόρινθος, Καλιθέα, Μαμά Χαρίκλια, Σχολή Βογιά Τσιτράγκα, 1998 ξεκίνησε, 33 παραστάσεις σε 17 χρόνια, 14 δουλειές τηλεόραση, παιδικά θεατρικά, Έλενα Τσαβαλιά, 11 χρόνια σχέση, πρόταση γάμου σε τηλεοπτική εκπομπή, Χάρης ο γιος, Τρελή αδυναμία, Δελφινάριο, Φαινόμενος Εφερλής, Λαϊκό προσκύνημα, προσκυνητές της σάτυράς του, πιστοί ακόλουθοι, πολυμήχανος μήμος, χαρισματικός διαλεκτικός στην επικοινωνία με κοινό, υποκριτικό θηρίο, Κώστας Γεωργουσόπουλος. Παναγιώτη, το έχω. Μάρκος Εφερλής. Λοιπόν, μαμά φοβερή, Χαρίκλια, μαγειρεύει φανταστικά, έχει αδυναμία στο γιο της. Το ξέρω ρε ότι μιλάει. Το ξέρω ότι δεν δέχεται κάμερα στο σπίτι του, αλλά πάρτε τον τηλέφωνο, δοκιμάστε. Πάρε ένα τηλέφωνο. Καλά, θα πάρω εγώ την Έλληνα, τη γυναίκα του, που είναι και φίλη μου. Όλα εγώ πρέπει να τα κάνω εδώ, όλα εγώ. Το φαγητό. Λοιπόν, φιλιά, γεια, τα λέμε. Στο τσάκ.
κοτομπουκές είναι έτοιμες. Ελάτε. Γεια. Ελπίζω να μην σας φέρουμε αναστάτωση. Μας φέρνετε. Έλα, πλάκα κάνω. Είναι από το πρωί μες στην κουζίνα και την έχει κάνει... Πες μου τι μαγειρεύει. Θα μυρίσει. Ο Μάρκος δεν έχει ασχοληθεί πολύ με τη μαγειρική. Όταν σπούδαζε εδώ στην Αθήνα και έμενε μόνος του, το πολύ να φτιάχνει κάνα αυγό, καμιά πατάτα, να έφτιαχνε. Δεν είχε μεγάλη σχέση δηλαδή με την κουζίνα. Δεν το έχει. Μάρκο, ήρθε η Ναταλία. Ελάτε μέσα, είμαι έτοιμος. Γεια, τι κάνεις, είσαι καλά? Καλά. Έλα, σε φιλήσω. Το κρεμμύδι το έχω κόψει, μόνο δεν το έχω φάει, οπότε δεν μυρίζει. Δεν πειράζει, μας χομιλίζει η κουζίνα. Πρέπει να φτιάχνεις φοβερά πράγματα. Εντάξει, είμαι καλός, όχι πολλά, λίγα και καλά. Λίγα και καλά, να τα λέμε αυτά. Να τα λέμε αυτά, να τα ακούνε αυτοί που πρέπει να τα ακούνε. Να σας δώσω και τη νέα μου ποιητική συλλογή. Διανύω την περίοδο του δανταισμού. Κάνεις την ταντά σε κάποιο σπίτι. Καλό είναι αυτό. Να σου πω, εγώ θέλω όμως το επόμενο βιβλίο σου να λέγεται Μαγειρεύοντας με το γιο μου. Εννοείται, έχει και λίγο γιο, λίγο, αλλά δεν ήθελε. Δεν είναι ότι δεν του είπα, δεν ήθελε ο γιος. Τώρα που το αναφέρατε, δεν βοηθάτε εδώ πέρα να τελειώσουμε το φαγητό, γιατί εντάξει, πέρα από την πλάκα δεν είμαι και ο σεφ. Εντάξει. Έχω το όνομα. Σεφ Ερλής. Δεν έχω τη Χάρη. Χάρη έχω τη μαμά μου. Χάρη τη λένε. Αλλά δεν την έχω εδώ. Και το γιο μου. Το γιο μου είναι σήμερα πραγματικά ο γιος μου θα ευχαριστηθεί με αυτό που θα φάει. Είναι το αγαπημένο του φαγητό. Μακαρόνια με κιμά θα φτιάξω. Αγαπημένο φαγητό και δικό μου και τη Έλληνα. Από μικρό παιδί έτρωγα μακαρόνια με κιμά. Σου φτιάχνει η μαμά σου. Η μαμά μου, ναι. Γενικά αυτό το φαγητό μου θυμίζει τη μάνα μου. Γι' αυτό το μαγειρεύω. Μου θυμίζει τη μάνα μου και εσένα σε λατρεύω. Άσχετο, Εντάξει, δεν πειράζει. Άσχετο, αλλά καλό. Η αλήθεια είναι ότι 4 με 5 φορές τη βδομάδα τρώμε μακαρόνια με κιμά. Ψεύτη. Εντάξει, 3 φορές με 4 τη βδομάδα τρώμε μακαρόνια με Τις άλλες κιμά. μπάμιες, ψάρι. Εσύ τα τρως όλα. Τα τρώω όλα. Τις μπάμιες δεν τις έτρωγα κι εγώ όπως όλα τα παιδιά. άλλο παιδί. Μόλις μεγάλωσα, κατάλαβα πόσο δίκιο είχα. Όχι, τι λάθος έκανα που δεν τις έτρωγα. Είναι από τα πολύ ωραία φαγητά. Και είναι το αγαπημένο το δικό μου. Οι μπάμιες με φέτα, πεθαίνουν. Τρέλα. Ναι. Θα μας δείξεις λίγο. Ελάτε. Απλά πραγματάκια. Ζεσταίνω το νερό. Το ζεσταίνω, ναι. Το ζεσταίνω το νερό για να ρίξω τα μακαρόνια. Λογικά εδώ μέσα θα τα ρίξω τα μακαρόνια. Έχω το κιμά εδώ πέρα. Έτοιμο, λαδάκι, σαλτσούλα και Νοστιμιά μάτζι, ναι. μια μάτζι που θα ρίξουμε λίγο μέσα για να Εννοείται. νοστιμεύσει. Είναι... Πάρα πολύ. Έχει και μπαχαρικά μέσα. Βέβαια, το μύρισα και είναι καταπληκτικό. Και θα τα Κρασάκι? βάλω τώρα όλα μέσα. Όχι, δεν πίνω. Όταν μαγειρεύω δεν πίνω. Εν ώρα υπηρεσίας δεν πίνω ποτέ. Κρασάκι για τον κιμά εννοώ. Α, θα βάλουμε λίγο. Μπράβο. Θα βάλουμε λίγο. Θα τα κάνουμε κρασάτα. Θα μπορούσαμε να το σβήσουμε και να βάλουμε και μπαλσάμικο αντί για... Όχι, εγώ το σβήνω έτσι. Πατάω το κουμπάκι και το σβήνει. Δεν χρειάζεται. Πάμε. Γέλα. Συνταγή. Λοιπόν, ωραία. Μακαρόνια τα ρίχνουμε μέσα στην κατσαρόλα. Ορίστε. Ναι, κάτσε. 4 μερίδες. 4 θα κάνουμε. Δεν είναι για 4 αυτά. Άστο, δεν βλέπω να το έχεις. Καθίστε κάτω, πείτε τα δικά σας, να κάνω εγώ τη δουλίτσα μου, να φάμε το μεσημέρι, γιατί βλέπω να παραγγέλνουμε απ' έξω. Πάμε να κάτσουμε γιατί θα τα ακούσουμε και από πάνω. Έλαντε. Λοιπόν, Καλά, εντάξει, εμείς σας λέω περιμένουμε. και τι κάνω. Ρίχνουμε τα μακαρόνια για 4 άτομα. Αυτά δεν είναι για 4.
Για 2 και κάτι. Ωραία. Ωραία. Άρα τα βάζουμε αυτά μέσα. Ρίχνουμε και τα άλλα πώς είναι. Ναι, Στην κατσαρόλα αν γίνεται, όχι κάτω. Εντάξει, πέσανε κάτω. Θα σκύψεις ή θα σκύψω. Σκύψε. Ωραία. Εγώ δεν σκύβω ποτέ. Ναι, Λοιπόν, τώρα παίρνουμε την πυρούνα και προσπαθούμε να βάλουμε τα μακαρόνια με ωραίο τρόπο, Ναι. χαλαρό, μέσα. Γιατί κάποια δεν θέλουν να μπουν. Κλείνουμε το καπάκι. Ποτέ. Όταν βράζουμε το Ναι, μακαρόνι. ήθελα να δω, μα ξέρετε, ποτέ το ξαναφήνουμε εκεί. Για τις νοικοκυρές που μας βλέπουν από το σπίτι, ποτέ δεν βάζουμε καπάκι πάνω στην κατσαρόλα όταν βράζουμε μακαρόνια. Μπράβο και εσείς δύο. Η αντίδρασή σας ήταν ακαριαία. Ωραία. Λοιπόν, το κιμά τον έχουμε εδώ, έχει ξεπαγώσει. Ναι, όχι έτσι. Υπάρχει κάτι άλλο που να κάνεις ξεκινάς πρώτα. Ναι. Ναι. Τσιγαρίζουμε το κρεμμύδι. Αλλά για να το τσιγαρίσουμε δεν πρέπει να βάλουμε και κάτι μέσα στην κατσαρολίτσα μας. Με τι Θα θέλεις βάλω για- τσιγάρο. Να τσιγαριστεί κατευθείαν. Λαδάκι βάζουμε. Μου βγάζετε το λάδι στο μαγείρεμα, λοιπόν να βάλουμε και λίγο από αυτό που βγάλαμε. Όταν στα έφτιαχνε η μαμά σου δεν Όχι θα ήσουν βέβαια, μπροστά. ήμουνα μπροστά όταν τα έτρωγα. Από πού είσαι? Από την κόρη. Γεννήθηκες εκεί και μεγάλωσες? Γεννήθηκα, μεγάλωσα μέχρι τα 17 μου που τελείωσα το Λύκειο και ήρθα στην Αθήνα. Και πώς ήταν το σπίτι σου? Πώς ήταν? Το σπίτι σου, το περιβάλλον σου, η γειτονιά σου, η μαμά σου, ο μπαμπάς σου. Πολύ ωραίο περιβάλλον. Οι γονείς μου, εντάξει, δούλευαν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ναι. Είμαι από εργατική οικογένεια και ίσως αυτή την εργατικότητα μου την έχουν μεταδώσει και δουλεύω μέρα Δεν νύχτα. μπορούμε να κάνουμε δύο πράγματα ταυτόχρονα. Το ρίχνω όλο. Όλο. Λοιπόν, μια οικογένεια όπου οι γονείς μας δουλεύανε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Στην ουσία μεγαλώσαμε μόνοι μας. Παρ' όλα αυτά μεγαλώσαμε σωστά, ωραία. Είχα πολύ ωραία παιδικά χρόνια. Είχα πολύ καλούς φίλους που περνάγαμε ωραία, διασκεδάζαμε, γελάγαμε πάρα πολύ. Δηλαδή κάναμε πράγματα απίστευτα για την εποχή. Όπως, πες μου Πηγαίναμε, κανένα. κάναμε καντάδες σε κορίτσια από το σχολείο για την πλάκα μας. Όχι ήμασταν ερωτευμένα, σώνει και καλά. Για πλάκα. Ναι, γιατί. Μα να κάνεις καντάδα χωρίς να είσαι ερωτευμένος. Ναι, 5 άτομα που κάναμε την κατάδια ήμασταν ερωτευμένοι με τη συγκεκριμένη κοπέλα. Όχι, αλλά πηγαίναμε ο για το- ένας είναι και οι υπόλοιποι 4 Όχι, βοηθούν. πιο πολύ το κάναμε για το χαβαλέ. Κάναμε φάρσες ο ένας τον άλλον. Παίζαμε θέατρο ερασιτεχνικά σε μια ομάδα της Κορίνθου, στο θεατρικό όμιλο Κορίνθου. Όπου εκεί που μπήκε και λίγο το μικρόβιο, μ' άρεσε να εκφράζομαι μέσα από αυτή την τέχνη. Παίζαμε σε διάφορα χωριά της Κορινθίας και ο κόσμος γέλαγε μαζί μας, μας χειροκροτούσε και μας άρεσε όλο αυτό το πράγμα. Γενικά πέρασα πολύ ωραία παιδικά και εφηβικά χρόνια. Τα θυμάσαι ως πολύ φωτεινές στιγμές. Ναι, γιατί ήταν για μένα κάτι διαφορετικό από αυτό που έκανα στην καθημερινή μου ζωή. Γιατί γενικά, σαν άνθρωπος ήμουν πολύ ντροπαλός, πολύ συναισθαλμένος και τώρα είμαι. Το λέω και δεν το πιστεύει κανείς. Δεν έκανες κολοπεδισμούς, ας πούμε, δεν Όχι, ήσουν καθόλου όχι. αλητίες και τέτοια. Ποτέ. Καλύτερος μαθητής στο σχολείο, με επένους, με βραβεία. Και πήγαινες για ξενοδοχειακά. Όχι. Πήγαινα σε ξενοδοχεία άμα χρειαζόταν, αλλά όχι για να το σπουδάσω. Πήγαινα για άλλη δουλειά. Αλλά και τώρα πραγματικά είμαι ντροπαλός, δηλαδή για χρόνια πολλά βάζω την Έλληνα και παίρνει τηλέφωνο, λέω πες και για μένα και στον αδερφό μου ακόμα. Τρέπομαι να πάρω και να πω, έλα ρε, χρόνια πολλά, τι κάνεις, είσαι καλά, να συγχαιρόμαστε. Γενικά ήμουνα μαζεμένο παιδί, αλλά μέσα από το θέατρο, έστω και ερασιτεχνικά, μεταμορφωνόμουν. Έβγαζα πράγματα που δεν μπορούσα να τα βγάλω στην προσωπική μου ζωή. Και μου άρεσε αυτή η διαδικασία, χωρίς ποτέ να έχω σκεφτεί να γίνω ηθοποιός. Δηλαδή το έκανα μόνο έτσι. Για την πλάκα μας μου άρεσε η διαδικασία και αυτό ήταν όλο. Δεν είχα ποτέ όνειρο να γίνω ηθοποιός. Τι ήθελες να γίνεις μικρός, τι είχες σκεφτεί? Τίποτα. Ήμουνα πάρα πολύ καλός μαθητής. Οι γονείς μου θέλουν να γίνω γιατρός, δικηγόρος, στο κλασικό. Πιλότος δεν ήθελα ποτέ ή αστροναύτης όπως άλλα παιδιά. Απλά δεν είχα σκεφτεί και κάτι άλλο. Δηλαδή δεν μ' άρεσε κάτι, δεν με τράβαγε κάτι. Απλά ήμουνα καλός μαθητής. Δεν διάβαζα ποτέ. Ήμουνα ο πιο τεμπέλης μαθητής από τη Λένα σχολείο, αλλά πιο έξυπνος. Και πώς Δηλαδή- ήσουν εμφανισιακά, μπορείς να μου περιγράψεις τον εαυτό σου? Πολύ ωραίο παιδί. Ναι. Μα δεν τον ήξερες. Έχεις δει φωτογραφίες. Έχεις δει και. Είσαι ακόμη όμορφος, άντε. Δηλαδή όπως είμαι τώρα, απλά στο πιο αδύνατο, με μακριά μαλλιά, χωρίς τα στη μέση, ήταν μόδα την εποχή εκείνη, χέτι, Ναι. με το χιούμορ στην παρέα, που ήταν ένα όπλο δυνατό και για τις κοπέλες που με ερωτευόντουσαν συνέχεια, γέλιο. Όχι. Αυτό είναι αλήθεια.
Εντάξει, είχα κάποιο ενδιαφέρον. Δεν ήμουν ο κούκλος, ήμουν όμως γοητευτικός και γενικά είχα άλλα προσόντα τα οποία με έκαναν αγαπητό στην παρέα. Εγώ πάντως. Sorry. Πώς συνεχίζουμε, θες να Λοιπόν, Ρίχνουμε- τσιγαρίζουμε το κρεμμύδι Το τσιγαρίσαμε το κρεμμύδι, έτσι. ναι, και βάζουμε το κιμά. Το πετάω όλο μέσα ή λίγο λίγο. Δεν το πετάς, Όλο, παιδί όλο. μου, εδώ. Όλο. Μαζί με το κρεμμυδάκι, έτσι. Ωραία. Ναι, να παραγγείλουμε καλού κακού απ' έξω για να έρθει και το παιδί να φάει, γιατί Εδώ κοίτα. Αυτό. Το χαρτί από το κιμάτο που πέταξε μέσα. ήταν η συνταγή γραμμένη πάνω στο χαρτί και την έχω για να δέσει η συνταγή, κατάλαβες. Εντάξει, Να βάλουμε λίγο νοστιμιά. νοστιμιά. Τη νοστιμιά του τι θέλει. Τι θέλει την νοστιμιά του. Το κρασάκι, πότε το βάζεις. Μετά που θα φάμε. Τόσο. Ρίξε λίγο, παιδί μου, φοβάσαι μη μεθύσει. Δεν υπήρχε και η νοστιμιά τότε, Ναι, δεν υπήρχε. που το έκανε η μαμά του εδώ, Αλλά η νοστιμιά μας αλλά παραπέμπει σε η τέτοιες νοστιμιά μυρωδιές. βοηθάει όλα αυτά τα μπαχαρικά που βάζαν Ακριβώς. τότε οι νοικοκυρές, τα έχουμε μέσα σε ένα βαζάκι. Ακριβώς. Τώρα. Όντως Συγγνώμη, πρέπει να βάλουμε την ντομάτα. κάποια στιγμή δεν πρέπει. Ναι. Έτσι. Να δεις. Φέρε αλάτι πιπέρι. Εντάξει. Εντάξει. Ναι, παιδιά, δεν ξέρω, πείτε μου. Λίγο Να πιπεράκι. σε ρωτήσω κάτι. Αν μια μέρα πει η Έλενα, έχω γύρισμα, δεν μπορώ, αγάπη μου, κάνε εσύ ό,τι μπορείς για το χάρη. Τι θα του φτιάξεις. Μόνο Και που θα δεν μου πει έχεις καμία αγάπη μου, βοήθεια. μου αρκεί. Αφού σου λέει αγάπη μου, κάθε μέρα. Σ' αγαπάει. Θα του έκανα αυτή που πολύ. Θα του λέγα δεν πεινάς, δεν πεινάς, δεν πεινάς αγόρι μου, θα περιμένουμε τη μαμά. Αν δεν έπιανε θα του φτιάχνα κάτι εύκολο, κάνα τόστ, κάνα hot dog. Πήρε τόστ. Ναι. Μόνο τέτοια πράγματα, δεν είναι... Μήπως πρέπει λίγο, ναι, έλα σπί. Λαπάς. Έλα. Τελειώσανε, γίνανε, τώρα πρέπει να τα σουρώσουμε. Για να τα σουρώσουμε ρίχνουμε ένα μπουκάλι κρασί. Για να σουρώσουν από μόνα τους. Λοιπόν, Γίνανε τα μακαρόνια. γίνανε. Να τα ξέρεις. δοκιμάσουμε, να δοκιμάσουμε. Παίρνεις ένα μακαρονάκι, Ωραία, διαλέγεις ένα, ωραία. το πετάς στον τοίχο και άμα κολλήσει και κάνει το συγκεκριμένο σχέδιο, πάει να πει ότι είναι έτοιμο. Πρέπει να κολλήσει και να γύρει προς τα κάτω. Σαν να μου λέει, είμαι στα κάτω μου, βγάλε με. Λοιπόν, τα σουρώνουμε τώρα σε κάποιο σουρωτήρι. Προφανώς. Ωραία. Τι είναι μωρέ. Δαχτύρ τους λέγανε. Λοιπόν, μια που κάνεις έτσι χορευτικά Και τραγουδάω και κιόλας. τραγουδιστικά, ναι. Σου πήρε πολύ καιρό να αποφασίσεις να πεις ναι. Μ' άρεσε στο Just. η ιδέα ότι μέσα από ένα παιχνίδι θα ψυχαγωγήσω τον κόσμο που πραγματικά το έχει ανάγκη και είπα το ναι. Και είναι και η δουλειά μου τέτοια που τα κοροϊδεύω πολλές φορές τα τραγούδια αυτά που ακούω. Ψιλο πατάω σε λαϊκούς δρόμους. Ποια είναι ένας αγαπημένος, και τα ξένα ψιλολαϊκά τα είπα. τραγούδι, ας πούμε, όχι που λες, για να ακούς. Όχι, άσχετα από το Just. Κάποιο τραγούδι μπορεί να κλάψεις με αυτό, να βουρκώσεις. Έχω αγαπημένα τραγούδια που είναι το Αγαπούλα μου, που είναι το αγαπημένο μας τραγούδι. Ναι. Που αν το ακούσω πραγματικά δεν κλαίω. Λέω, Δεν κλαίω φυσιολογικά. Κλαίω πάρα πολύ. Απλά μου Οδύρωμαι. θυμίζει- Ναι, μου θυμίζει πολύ ωραίες στιγμές. Τα κρατάω αυτά, έτσι. Μου θυμίζει πολύ ωραίες στιγμές που ήμασταν στην αρχή της σχέσης μας. Ήταν τραγούδι αγαπημένο και των δύο και όπου το έβαζαν, σηκωνόμασταν πάνω και το χορεύαμε και έντονα και πολύ. Και είναι ένα τραγούδι που μας δένει πάρα πολύ και μας θυμίζει έντονες στιγμές. Θα τα φάμε από εδώ μέσα, από το σουρωτήρι, να φέρω πυρούνια. Πάω να φέρω πιατέλα. Μαρκό, τι παιδί ήσουν μικρός? Ο Μάρκος μικρός ήταν ένα πολύ καλό παιδάκι. Ήσυχο, καλοθελωματικό, ήταν αγαπημένο με τα αδέρφια του. Ήταν πολύ ήσυχος και πολύ αγαπούσε τα γράμματα. Ήταν ο πρώτος μαθητής, μεγαλώνοντας σε όλες τις τάξεις, στο Λύκειο, στα αγγλικά του, στο γυμνάσιο, σε όλα ήταν πολύ καλός μαθητής. Και δεν διάβαζε πολύ στο σπίτι. Τα έπαιρνε όλα από την παράδοση. Εμείς δεν ξέραμε να τον βοηθήσουμε.
Γιατί δεν ξέρουμε γράμματα, ούτε εγώ ούτε ο άντρας μου, αλλά δουλεύαμε και πάρα πολλές ώρες. Πολύ λίγο τα βλέπαμε τα παιδιά μας. Αλλά ό,τι έκανε, το έκανε μόνος του. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Στην υγεία του σεφ Ερλή. Ωραίο, μ' αρέσει. Ευχαριστώ. Μήπως να θα φάει φάει πρώτος. Ναι. Μήπως Έλα. σκέφτηκαμε το ίδιο. Είδες και λίγο και Πάρε, όχι. να σου πω, κοίτα, δεν έχει βάλει κιμά. Βάλει και λίγο κιμά, μην φας μόνο μακαρόνια. Ξέρω. Δεν μπορώ να τη λήξω τον κύμα, ρε παιδιά. Ευχαριστώ. Δείξ' το. Αν δεν μπορείς να το πεις. Θα φάει και το... Ας πιω με κρασί. Θα φάει και τα παιδιά από αυτό. Είναι πολύ ωραία παιδιά, νοστιμότατα. Ωραία. Μπράβο. Μπράβο σε όλους μας, γιατί δεν τα έφτιαξα μόνος μου, η αλήθεια είναι αυτή. εντάξει. Βάλετε και εσείς το χεράκι σας και πραγματικά Και ευτυχώς λέει. το αποτέλεσμα είναι για δεν κρασί. στην Ο Ιταλία. κιμάς είναι πάρα πολύ ωραίος. Αλήθεια. Μπράβο, Μάρκο. Αυτό που έχει από κάτω τι είναι. Μπράβο, Μάρκο Έλενα. Μ' άρεσε. Μπράβο, Ναταλία Έλενα ήταν πιο. 17 χρόνια είστε παντρεμένοι. Τότε τη γνώρισα που είχα πάει στο Dancing with the Stars περίμενε. και σπούδαζα ξενοδοχειακά. Πού έχει έρθει ρε, σε άλλο σπίτι. Γνωριστήκαμε στα 4, στον παιδικό σταθμό. Συνάψαμε σχέση για 3 χρόνια. Μετά κάτι έγινε με τη στράτα μου, έσπασε τη στράτα ενώ εγώ μάθαινα να περπατάω και της λέω τελειώνουμε εδώ. Τα ξαναβρήκαμε μετά από 2 χρόνια στα Λυκόπουλα. Ήτανε οριγή. Συγγνώμη, εγώ με τον άντρα μου είμαι 12. Είσαι και εμείς Ναι. τόσο είμαστε. Θα μπορούσαμε να είμαστε 17, γιατί είναι τόσο τρομερό. Λοιπόν, πόσα είστε? Βρεθήκαμε πριν από 11 χρόνια. 11. Πάντως, εγώ νιώθω ότι αγαπιέστε πάρα πολύ και έχεις πει κουβέντες που διαβάζοντάς τες πραγματικά βούρκωσα. Ναι, ο ένας για τον άλλον. Εντάξει, η Έλληνα εκφράζεται Ότι είναι πιο... όλη σου η ζωή, χωρίς εκείνη δεν μπορείς. Σίγουρα. Και η Έλληνα εκφράζεται και πιο άνετα από ότι εγώ και στην τηλεόραση το έχει δηλώσει και το έχει πει πολλές φορές. Εγώ δεν είμαι τόσο εκδηλωτικός ούτε στην προσωπική μας ζωή, ούτε το εκδηλώνω, ούτε της μιλάω με ερωτόλογα. Και αν το κάνω γελάει. Αλλά η ουσία είναι ότι υπάρχει ένα ζευγάρι, μια οικογένεια, το οποίο πια σπανίζει λίγο. Από ποια ηλικία άρχισες να θαυμάζεις κάποιους ηθοποιούς? Είχες μπει στη σχολή λίγο πριν μπεις? Όχι, πιο πριν θαύμαζα, αλλά δεν ήμουνα ο τύπος που θα κάτσει να δει ελληνική ταινία, θα πάει στον κινηματογράφο. Μάλλον με το Σωτήρη Μουστάκα άρχισα να βλέπω κινηματογράφο στις ταινίες που έκανε μετά, τις έγχρωμες, όχι τις ασπρόμαυρες γενικά. Παλιό κινηματογράφο δεν έχω δει πολύ. Δεν ήμουνα φαν. Αλλά όταν ενηλικιώθηκα και μπορούσα να πηγαίνω και μόνος μου, γιατί θυμάμαι με τη μαμά μου μας πήγαινε στην Κόρινθο Σινεμά. Αυτή που μου έχει μείνει ταινία είναι Κράμερ εναντίον Κράμερ. Και θέλω να το κάνω. Ναι, και θέλω να το κάνω τώρα και θεατρικό με ένα κομμωτήριο Κλάμερ εναντίον Κλάμερ. Μου έχει μείνει αυτή η ταινία, μου έχει μείνει ο τίτλος και πιστεύω σε πολύ κόσμο. Έχουμε κλάψει πάρα πολύ με την ταινία αυτή. Με πήγαινε και έβλεπα Band Specials, Terence Hill, πώς λεγόταν αυτό. Θέλω να πω, έβλεπα κινηματογράφο τέτοιο που με πήγαινε η μάνα μου. Όταν μεγάλωσα και πήγαινα μόνος μου, έβλεπα το Μουστάκα πάρα πολύ. Μ' άρεσε που μεταφιεζόταν, που έκανε διάφορους τύπους. Μιμήθηκα πολύ πιτσιρικά στο Χαρικλίν. Άκουγα τις κασέτες του τότε και άρχισα να κάνω Παπανδρέου, Καραμαλή, χωρίς να νιώθω ότι έχω κάποιο ταλέντο. Απλά έβλεπα ότι οι γονείς μου γέλαγαν με αυτά, τα αδέρφια μου, και τα έκανα, ασυναίσθητα. Έχουμε κάτι κοινό. Και εγώ έτσι ξεκίνησα, κάνοντας τον Παπανδρέου και τον Καραμαλή. Και τον Καραμαλή τον έκανα με πολύ επιτυχία. Κώστα, μη φοβάσαι. Δεν φοβάμαι, Ανδρέα μου, πήγαινε, δεν φοβάμαι. Πάω εγώ μπροστά και εσύ ακολούθα. Σου έχω εμπιστοσύνη. Σε ευχαριστώ, Κώστα μου. Όσο βάζ, τόσο μυρίζ. Εντάξει, δεν είναι κομικιά από μένα. Εγώ τι να κάνω, ρε παιδιά, συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Ναταλία Δραγού. Το ανέκδοτο θυμάσαι, που λέει τι κολόνια λέει αυτό. Τι κολόνια θυμάσαι. Και λέει ο άλλος όσο βάζει. Όσο βάζ, τόσο μυρίζ. Όταν είπες στους γονείς σου ότι θες να γίνεις ηθοποιός, τι έγινε? Απόρρισαν, ξαφνιάστηκαν γιατί ήμουν ένα παιδί, όπως μου λέγανε, που στο χώρο αυτό δεν θα μπορέσω να επιβιώσω. Δεν είχα εγώ τα προσόντα σαν χαρακτήρας να
πατήσω στα πόδια μου και να μπορέσω να επιβληθώ στο χώρο αυτό. Βέβαια, ποτέ δεν με σταμάτησαν, ποτέ δεν μου στάθηκαν εμπόδιο και τους ευχαριστώ πολύ. Με βοήθησαν και οικονομικά και ψυχολογικά να έρθω στην Αθήνα να σπουδάσω στη δραματική σχολή και να ακολουθήσω αυτό το επάγγελμα. Από 8 χρονών το είχα στείλει στο θεατρικό όμιλο. Είχαμε και στη γειτονιά ένα θεατρικό όμιλο, είχαν κάνει τα παιδιά. Πήγε 3 χρόνια. Πήγανε και περιοδίες εκεί γύρω στα χωριά της Κορινθίας. Παίξανε αυτά. Μετά, όταν τελείωσε το σχολείο, ήταν πάντα στις παραστάσεις του σχολείου όλες. Και μου λέει, μαμά, εγώ θα πάω στη δραματική σχολή. Πήγαινε, του λέω. Γιατί εμένα μου άρεσε πάντα, από μικρή μ' άρεσε ηθοποιός. Το είχα κι εγώ καημό. Τον βοήθησα κρυφά από τον άντρα μου βέβαια. Ο άντρας μου δεν ήξερε τίποτα. Μετά τον είδαμε με τη Γιουλάκη, κάπου έτσι κομπάρσος. Τον είδα, ο άντρας μου λέει, τι θέλει αυτός εκεί, πώς βρέθηκε εκεί πέρα. Λέω, τελείωσε, ηθοποιός. Ηθοποιός, μου λέει, θα πεινάσει το παιδί. Δεν είναι δουλειά αυτή. Και όταν έγινες μετά? Μετά τους δικαίωσα, χάρηκαν πάρα πολύ. Ο πατέρας μου έφυγε ευτυχισμένος γιατί με είδε σε μια δουλειά όπου είχα σκηνοθετήσει κιόλας. Ήταν η πρώτη μου σκηνοθεσία στην επιθεώρηση, το Πασόκ Μουσόρι, πάλι με τον μεγάλο Σωτήρη Μουστάκα. Το θέατρο Περοκέ γεμάτο συνέχεια, απόγευμα βράδυ. Και το θυμάμαι τον πατέρα μου στην πρώτη σειρά να κλαίει. Γενικά ο πατέρας μου ήταν ευσυγκίνητος αν με έβλεπε να παίζω και τώρα το καταλαβαίνω βλέποντας το Χάρη. Πάμε και βλέπουμε το Χάρη, ας πούμε, στο σχολείο που κάνει παραστάσεις και κλαίμε και οι δύο. Κάτι σε πιάνει, ρε παιδί μου. Βλέπεις το δημιούργημά σου πάνω στη σκηνή να ερμηνεύει, νιώθεις την αγωνία του, το άγχος του, που δεν πιστεύω να έχει άγχος ο Χάρης, γιατί το ρωτάμε, του λέω, ο μπαμπά μου λέει, κανονικά βγήκα, τα είπα, αυτά που είχα μάθει. Τέλος πάντων, είδα τον πατέρα μου να κλαίει από την αρχή μέχρι το τέλος, γιατί πάντα έκλαιγε, πάντα συγκινόταν, αλλά εκεί που έβλεπε ότι το πράγμα λίγο πήρε το δρόμο του, πιστεύω ότι έφυγε ευτυχισμένος. Ήταν ευτυχισμένος, το είδαμε δηλαδή, ότι έφυγε χαμογελαστός. Και όταν έφυγε, εσύ έπρεπε να πας να παίξεις. Εγώ πρέπει να πάω να παίξω, ναι. Όπως όλοι οι ηθοποιοί. Πώς το βίωσες αυτό? Είναι η φύση της δουλειάς μας αυτή, δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Δεύτερον, ήταν και θετικό με την έννοια ότι εκείνη τη στιγμή λειτουργεί και σαν ψυχοθεραπεία το θέατρο. Αποφορτίζεσαι, επομίζεσαι το ρόλο του διασκεδαστή, λες ότι αυτοί όλοι οι άνθρωποι έχουν έρθει να δουν εμένα να γελάσουν και πρέπει να τους κάνουν να γελάσουν. Τι θυμάσαι πιο έντονα από τη μαμά σου? Η μαμά μου ήταν η αυστηρή της οικογένειας, δηλαδή αν έχω φάει και καμία μικρός, από τη μαμά μου την έχω φάει, μπαμπάς μου ποτέ. Είναι η εικόνα αυτή που έχω τώρα εγώ με το Χάρη και την Έλληνα δηλαδή. Ήταν η αυστηρή της οικογένειας και όταν έκανα βέβαια κάποια ταξία και ερχόταν με αρπάξεις και τέτοια, εγώ άρχισα της χόρευα τσιφτετέλη τότε, της έκανα διάφορα αυτά που μου κάνει ο Χάρης τώρα. Και γέλαγε και τελείωνε εκεί η ιστορία. Θυμάμαι πάντα όταν ευρίαζα, πήγαινα και σήκωνα όλα τα χαλιά στο σπίτι. Δεν ξέρω τι βίτσιο ήταν αυτό. Όλα τα χαλιά. Εντάξει, θυμάμαι ότι είναι μια μητέρα που ήταν δίπλα μας πάντα, παρόλο που έλειπε πολλές ώρες από το σπίτι, μας τα είχε όλα στην εντέλεια. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση να φύγει το πρωί και να μας έχει αφήσει τις τηγανίτες μας. Το χαρτζιλίκι μας ήταν κάτι τάλιρα μεγάλα τότε, τεράστια, τα οποία μου τα έπαιρνε ο αδερφός μου, γιατί μου έλεγε είσαι μικρός, αν τα κάνεις, και μου τα έπαιρνε από τότε. Μου τα μάζευε. Πάντα πλημμένη, καθαρή, δεν κοιμότανε ποτέ. Πολύ λίγο δηλαδή. Και αυτό το έχω πάρει από εκείνη. Για να είμαστε εμείς πάντα στην εντέλεια, σε όλα μέσα στο σπίτι. Και πολλή δουλειά, δηλαδή στο ζευγάρι με τον πατέρα μου και τη δουλειά που κάνανε, πιο πολύ δουλεύει η μάνα μου. Πολύ κουραστική δουλειά, πουλάγανε νερό στην Κόρινθο. Ο πατέρας μου οδηγούσε το βιτίο και η μητέρα μου ήταν κρεμασμένη στο παράθυρο, στην πόρτα του αυτοκινήτου και πήδαγε σε κάθε σπίτι απ' έξω, έπαιρνε τα μπετόνια 40 κιλά, 50 κιλά, τα γέμιζε και τα κουβάλαγε πάλι στην είσοδο του σπιτιού. Αυτή τη δουλειά έκανε η μάνα μου από 18-19 χρονών, από κοριτσάκι. Και έτσι ήταν όλη της η ζωή. Νερολού. Και την ξέρουν όλοι βέβαια σε όλη την Κορινθία, γιατί πηγαίναν και σε χωριά παλιά και επειδή το βιτίο είχε επάνω την επιγραφή η Φωτούλα. Φωτούλα λέγανε την αδερφή μου. Γιατί είχαν πει, ο πατέρας μου ήταν έγκυος η μάνα μου και είχαν πει ότι γεννήσει θα βάλουν το όνομά του στο βιτίο. Γέννησε κορίτσι. Το βγάλανε Φωτεινή, φωνάζαν Φωτούλα και λέγονταν Φωτούλα. Και την ξέρουν τη μάνα μου όλοι σαν Κεραφωτούλα.
Όταν λέω ότι είμαι γιος της Κεραφωτούλας, τώρα σε κόσμο που έρχονται από την Κορινθία την ξέρουν όλοι. Και είναι σήμα κατά τεθέν της εργατικότητας, μου λέει η μάνα σου τι δουλειά έχει ρίξει αυτή η γυναίκα. Γιατί πάντα αυτό βλέπανε, τον πατέρα μου να οδηγεί μέσα και τη μάνα μου να κουβαλάει τα μπετόνια. Πολλή δουλειά όμως. Και θυμάμαι μια εικόνα μητέρας αυτό, πολύ εργατικής, γιατί κάποια καλοκαιρία πήγαινα κι εγώ μαζί, ειδικά τότε που είχα πάει στη δραματική σχολή και με βοηθάγαν και οικονομικά, γιατί δεν ήμουν από εύπορη οικογένεια. Για να τους ευχαριστήσω, πήγαινα το καλοκαίρι μαζί στο βιτίο να βοηθήσω. Πού, 10-20 λεπτά, ξερός μετά, δεν μπορούσα εγώ. Αν ήταν η μυρωδία, τι θα ήταν? Τριαντάφυλλο, κάτι πολύ ωραίο. Σου λέω, δεν την έχω ζήσει όπως όλα τα παιδιά, τα περισσότερα τη μαμά τους, αλλά σίγουρα είναι χαραγμένη μέσα μου σαν η μάνα που ήταν εκεί για τα παιδιά της πάντα. Χαίρομαι που έρχεται στο θέατρο, που την κάνω ευτυχισμένη με αυτό που βλέπει από κάτω τον κόσμο να χειροκροτά, να γελάει, να μου λέει τα καλύτερα, να τα λέει. Άρα οι σχέσεις σας τώρα είναι... Βέβαια. Τώρα είναι που είστε κοντά. Τώρα ναι, αλλά τώρα εντάξει, δεν είμαι το παιδάκι όμως. Πάντα θα είμαστε τα παιδάκια της μαμάς μας. Σίγουρα, δεν υπάρχει. αλλά σου λέω είμαστε κοντά και χαίρομαι που την έχω κάνει ευτυχισμένη έστω και μετά από χρόνια, ας πούμε. Πάντα ήταν περήφανη για μένα και όλα τα παιδιά, αλλά για μένα επειδή ήμουν και πολύ καλός μαθητής, επειδή γενικά ξεχώριζα σε ό,τι και αν έκανα, την έκανα ευτυχισμένη. Αλλά επειδή ήταν αρρωγός μου σε όλο αυτό που ξεκίνησα να κάνω και δίπλα μου, χαίρομαι διπλά γιατί τη δικαίωσα, γιατί κατάλαβε ότι όλος ο κόπος μου και ο κόπος της δεν πήγανε στράφη και είμαι καλά με αυτό που κάνω και είμαι πολύ καλά με την οικογένειά μου. Θα του έλεγα να συνεχίσει τη ζωή του έτσι όπως είναι τώρα. Ούτε που λένε ότι ο άλλος έγινε μεγάλος και καβάλισε το καλάμι, αυτό δεν το θέλω ποτέ, να τα ακούσω. Θέλω να είναι ευγενικός με όλο τον κόσμο, με τα παιδάκια προπάντων, να είναι καλός, φιλότιμος, αν μπορεί να βοηθήσει κάποιον να τον βοηθήσει και να είναι καλός. Αυτό με ενδιαφέρει, να είναι καλός. Κοίτα να δεις, όσο μεγαλώνω μοιάζω όλο και πιο πολύ με τη μαμά. Καλό ή κακό είναι αυτό τώρα? Μ' αρέσει που πήρες και το πουλί μαζί στο κλουβί. Δεν είναι κλουβί, ενιδρίο είναι. Ενιδρίο? Και βάλες το πουλί στο ενιδρίο? Ναι, γιατί? Καλά, τι πουλί είναι αυτό? Σαροπούλι. Για να ρίξω μια ματιά στο ψυγείο. Σεφ Ερλής. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ο Μάρκος σίγουρα είναι μεγάλος μάγειρας, κυρίως στη σκηνή. Έχει τη συνταγή του γέλιου και δεν τον ενδιαφέρει να τη μάθουν και άλλοι. Ίσως γιατί μέσα του ξέρει ότι είναι ο πολυάστερος master chef του αυθόρμητου χαμόγελου. Νομίζω ότι πάνω από την κατσαρόλα κατάλαβα πολλά από αυτό το παιδί. Το τηγάνι τι είναι? Μαγέ. Μια χαρά είναι, αντέχει. Έλα μου πάρεις παραγγελία να τη φαγητά έχει κουζίνα. Βεβαίως, ό,τι πει ο κύριος Έκτορας, ο σωτήρας μας. Ας το γλύψει μωρέ, τελείωνε ρε. Τι θέλετε να φέρω? Τι έχεις? Γάβρος παίζει. Πού στο Καραϊσκάκι εκτός. Ο Μάρκος είναι πολλά, όσοι και η ρόλη που ντύνεται για να κρυφτεί. Αυτά που ξεχωρίζουν πάνω του είναι ότι είναι καλόψυχος, ντροπαλός, μελαγχολικός, εσωστρεφής, αγαπησιάρης, απρόβλεπτος, ατίθασος, πηγαίος, αστείος και το κυριότερο πιστός υπήκοος σε ένα δικό του βασίλειο με μια βασίλισσα και ένα μικρό πρίγκιπα που για χατήρι του μέχρι και που θα μάθει να μαγειρεύει. Σε κάποιο σημείο στους άθλιους ο Βικτόρ Ουγκό γράφει «Το γέλιο είναι ο ήλιος που διώχνει το χειμώνα από το πρόσωπο του ανθρώπου». Ο Μάρκος υπήρξε τυχερός που το χέρι της μητέρας του δεν του κρύψε ποτέ τον ήλιο ώστε να μην κρυώσει ποτέ και να ζήσει το απέραντο καλοκαίρι της χαράς. Και επειδή
του αρέσει να τα μοιράζεται όλα, είπε να μην μας αφήσει να κρυώσουμε ούτε εμείς ποτέ. Και θυμάμαι τις ώρες στη ζεστή σου αγκαλιά, εκεί που γίνονταν οι φόβοι. Ήμουνα 4 χρονών, μου είχες πει όταν σου το πρωτοείπα το σ' αγαπώ. Τη μέρα που σου χάρισα την πρώτη μου ζωγραφιά. Και εσύ θυμάσαι μου είχες απαντήσει ότι είναι πολύ νωρίς για το σ' αγαπώ και ότι έχουμε πολλά πράγματα ακόμα να ζήσουμε παρέα. Και μακάρι να το αξίζω αυτό το σ' αγαπώ σου μέχρι το τέλος. Πόσες φορές μου την είχες πει αυτή τη φράση, θυμάσαι? Σ' αγαπώ πολύ και εμείς οι δύο μόνο ξέρουμε γιατί.